Ξεκινήσουμε. Έχουμε περίπου 2 χρόνια να τα πούμε. Ήτανε, θα σας θυμίσω, ο Ιούλιος του 2013, όταν σας είχα καλέσει σε συνέντευξη τύπου στα γραφεία της εταιρείας Hellenic Seaways. Και είναι μια συνέντευξη τύπου την οποία την προγραμματίζαμε από καιρό, αλλά για ευνόητους λόγους είχε δυστυχώς αναβληθεί. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο Αριάδνη, ένα από τα πλέον σύγχρονα και φιλόξενα πλοία μας, και να σας ευχαριστήσω και πάλι που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας. Βρισκόμαστε σήμερα εν μέσω κρίσιμων στιγμών για τη χώρα και την εθνική οικονομία, ενώ οι σχετικές εξελίξεις, όπως είναι εύκολα αντιληπτό, επηρεάζουν άμεσα την ακτοπλοεία ως βασικό γρανάζι της ελληνικής οικονομίας. Βέβαια, ο αντίκτυπος των επιπτώσεων από το ξέσπασμα της οικονομικής κρίσης, ήδη από το 2009, για τις ακτοπλοϊκές εταιρείες ήταν μεγάλος, ειδικά αν λάβουμε υπόψη τη μεγάλη μείωση της επιβατικής κίνησης εξαιτίας της μείωσης της αγοραστικής δύναμης του καταναλωτικού κοινού. Μόλις το 2014 είδαμε τα θετικά σημάδια ανάκαμψης λόγω του ρεκόρ στον αλληλένδετο με την ακτοπλοεία κλάδο του τουρισμού. Ωστόσο, η ελληνική ακτοπλοεία στις ενδομεταφορές εξακολουθεί να παραμένει από πλευράς πλοίων η καλύτερη μεταξύ των ευρωπαϊκών χωρών και οι προοπτικές που διαγράφονται για το μέλλον είναι ευείονες. Σε αυτή την προσπάθεια, στον εθνικό σκοπό ανάπτυξης της ελληνικής ακτοπλοείας, θέλουμε το κράτος αρρωγό. Θεωρούμε πως οι πολιτικές για την ακτοπλοεία και την ναυτιλία πρέπει να έχουν πάντα ως γνώμονα την ανάπτυξη του κλάδου, τη διασφάλιση των θέσεων εργασίας, την προώθηση των νέων τεχνολογιών και την ενίσχυση της νησιωτικής ζωής. Κυρίες και κύριοι, ο κλάδος της ακτοπλοείας διακινεί εκατομμύρια επιβάτες και αποτελεί πρεσβευτή των ελληνικών αξιών και αρχών. Ενδεικτικά, μόνο για το διάστημα Απριλίου-Οκτωβρίου του 2014, περισσότεροι από 20 εκατομμύρια επιβάτες επέλεξαν την ακτοπλοεία ως μέσο μεταφοράς. Κάθε μέρα επιτελείται από τις εταιρείες του κλάδου ένα τεράστιο έργο για τη διασφάλιση της ποιότητας των παρεχομένων υπηρεσιών με σημαντικό αναπτυξιακό αντίκτυπο στην οικονομία. Έχουμε την τεχνογνωσία, την εμπειρία ετών και τη βούληση ο κλάδος να συνεχίσει να αποτελεί βασικό πυλώνα στήριξης και ανάπτυξης της οικονομίας μας. Σε αυτή τη δύσκολη αλλά συνάμα ελπιδοφόρα προσπάθεια που γίνεται από τους Έλληνες ακτοπλοούς, για να κρατήσουμε ψηλά τη σημαία, θέλουμε την πολιτεία στο πλευρό μας. Αν μη τι άλλο, η ακτοπλοεία πρέπει να φυλάσσεται σαν κόρη οφθαλμού από το ελληνικό κράτος, δεδομένου ότι ο κλάδος συμβάλλει κατά 6,5% στο εθνικό ακαθάριστο προϊόν, σύμφωνα με τελευταία στοιχεία του ΙΟΒΕ. Τα προηγούμενα χρόνια, περνώντας τα οικονομικά αποτελέσματα, τα προηγούμενα χρόνια είναι αλήθεια πως η εταιρεία αντιμετώπισε δυσκολίες. Οι λόγοι ήταν τόσο ενδογενείς όσο και εξωγενείς, όπως άλλωστε συμβαίνει στην πλειοψηφία των ελληνικών εταιριών στον κλάδο της ακτοπλοείας και όχι μόνο. Επιπλέον ζητήματα, όπως η αύξηση της τιμής του ναυτιλιακού πετρελαίου μεσούσης της κρίσης, συνέβαλαν στην επιδείνωση της οικονομικής κατάστασης της εταιρείας και στη διαμόρφωση ενός δύσκολου περιβάλλοντος, όχι μόνο για την Hellenic Seaways, αλλά και για την ακτοπλοεία συνολικά. Παρόλα αυτά, οι μέτοχοι της Hellenic Seaways, με αυξημένο το αίσθημα της εταιρικής ευθύνης και του εθνικού καθήκοντος και αντιλαμβανόμενοι τη δύσκολη συγκυρία για το επιβατικό κοινό, διατήρησαν στο ίδιο επίπεδο τις τιμές των εισιτηρίων, επομιζόμενοι και απορροφώντας κάθε ζημιά για να μην συρρυκνωθεί περαιτέρω η εμπορική παρουσία στο Αιγαίο, αποτρέποντας ενδεχόμενες δυσμενείς επιπτώσεις στις τοπικές κοινωνίες. Η εταιρεία μας, όπως και άλλες του κλάδου, παρουσίασαν ελλείμματα και ζημιές, όπως ήταν φυσικό. Κάθε εταιρεία, λοιπόν, έπρεπε να βρει το δρόμο της για να αντιμετωπίσει τα σοβαρά ζητήματα της αύξησης του πετρελαίου κατά 100% την τετραετία που πέρασε, περίοδο 2009-2013, τη μείωση κατά 35% της επιβατικής κίνησης και επαγωγικά βεβαίως τη μείωση των εσόδων.
Με ψύχρεμη στρατηγική και σταθερά βήματα καταφέραμε να αντιμετωπίσουμε τις δυσκολίες και να ξεπεράσουμε τον κάβο της αβεβαιότητας με μια σειρά ενεργειών που αποδείχτηκαν καταλύτες για την ανάκαμψη της εταιρείας και τη δημιουργία προοπτικών ανάπτυξης. Έτσι, το 2014, μετά από 15 χρόνια συνεχούς παρουσίας στις ελληνικές θάλασσες, με 21 πλοία που εξυπηρετούν 36 προορισμούς, μεταφέραμε 3 εκατομμύρια επιβάτες, 205.000 αυτοκίνητα και 43.000 φορτηγά. Στη συνέντευξη τύπου τον Ιούλιο του 2013, λίγες εβδομάδες μόλις μετά την ανάληψη της διοίκησης της Hellenic Seaways, σας είχα αναλύσει τα μεγάλα προβλήματα του κλάδου της ελληνικής ακτοπλοείας και είχα αναφέρει πως βασικό στόχος της εταιρείας μας ήταν η επιστροφή στη λειτουργική κερδοφορία και η αύξηση των μεριδίων αγοράς. Πράγματι, τα αποτελέσματα του 2014 ήρθαν να επιβεβαιώσουν αυτούς τους στόχους. Ο κύκλος εργασιών, μετά από 5 συνεχόμενα χρόνια μείωση, σημείωσε οριακή αύξηση κατά 1,3%, δηλαδή 105 εκατομμύρια τζίρο, έναντι 103 εκατομμύριων τζίρο του 2013. Παρά το γεγονός πως δραστηριοποιηθήκαμε με 3 πλοία λιγότερα σε σχέση με την προηγούμενη χρήση. Η κερδοφορία μας όμως σε επίπεδο EBITDA διαμορφώθηκε σε 6,5 εκατομμύρια ευρώ, δηλαδή βελτιωμένη κατά 12,8 εκατομμύρια σε σχέση με το 2013. Η βελτίωση αυτή οφείλεται πρώτον στην αύξηση των πληρωτήτων μας που επιτεύχθηκε χάρη στον επανασχεδιασμό των δρομολογίων μας, τα οποία επικεντρώθηκαν σε μεγάλο βαθμό στην εξυπηρέτηση του εισερχόμενου τουρισμού στις ενδοκυκλαδικές συνδέσεις, ενώ παράλληλα έγινε προσθήκη και νέων προορισμών. Η δρομολόγηση του νήσους Μύκονος από την Καβάλα προς τα νησιά του Βορειοανατολικού Αιγαίου, που αναβάθμισε πλήρως τη σύνδεση της Βορείου Ελλάδος με τους συγκεκριμένους προορισμούς και έθεσε τις προϋποθέσεις για σημαντική αύξηση του τουρισμού τους. Αλλά και στη φετινή χρονιά, το πρώτο τετράμινο, τα πρώτα δείγματα είναι ιδιαίτερα αισιόδοξα για την εταιρεία μας, καθώς εκτός από τα δρομολόγια που παραδοσιακά εξυπηρετούμε, δραστηριοποιούμαστε πλέον σε 3 νέες επιδοτούμενες γραμμές, εξυπηρετώντας 10 καινούργιους προορισμούς. Έτσι, κατά το πρώτο τετράμινο του έτους, το μεταφορικό μας έργο σημείωσε σημαντική αύξηση, καθώς μεταφέραμε 42% περισσότερους επιβάτες, 45% περισσότερα οχήματα και 122% περισσότερα φορτηγά. Ο κύκλος εργασιών υπερδιπλασιάστηκε από 24,2 εκατομμύρια το 2015 έναντι 10,6 το 2014. Η κερδοφορία μας σε επίπεδο EBITDA πάντοτε για το πρώτο τετράμινο βελτιώθηκε κατά 7,2 εκατομμύρια. Η βελτίωση αυτή έδωσε νέες προοπτικές στην εταιρεία μας, η οποία ανέκτησε βεβαίως την εμπιστοσύνη των τραπεζών. Και έτσι σήμερα, με μεγάλη ικανοποίηση, σας ενημερώνω πως την προηγούμενη Τρίτη η εταιρεία μας ολοκλήρωσε τη συμφωνία αναδιάρθρωσης του δανεισμού της, μετά από ένα μαραθώνιο διαπραγματεύσεων στον οποίο η Τράπεζα Πειραιώς, με τη διπλή της ιδιότητα ως βασικού μετόχου, αλλά και δανείστριας τράπεζα, συνέβαλε καθοριστικά. Μέσα σε ένα ιδιαίτερα δυσμενές κλίμα, η Hellenic Seaways είναι από τις πρώτες ελληνικές εταιρείες που κατορθώνουν να αναδιαρθρώσουν το δανεισμό τους, γεγονός που αποτελεί αναγκαία προϋπόθεση για την περαιτέρω ανάπτυξή μας. Πιο συγκεκριμένα, η συμφωνία που υπογράψαμε με τις τράπεζες Πειραιώς, Εθνική και Alpha Bank προβλέπει νέο βραχυπρόθεσμο δάνειο ύψους 13 εκατομμυρίων, μείωση των επιτοκίων δανεισμού, επιμήκυνση του χρόνου αποπληρωμής των υφισταμένων δανείων κατά 7 χρόνια, κεφαλαιοποίηση όλων των ληξιπρόθεσμων τραπεζικών υποχρεώσεων. Καταλαβαίνετε ότι τα ωφέλη από αυτή τη συμφωνία είναι πολλαπλά.
ενδυνάμωση της ρευστότητας της εταιρείας, εξυγίανση του ισολογισμού και απαλλαγή από ληξιπρόθεσμες ή καθυστερημένες οφειλές, προσφέροντας παράλληλα ασφάλεια στους εργαζόμενους στη ξηρά και στη θάλασσα. Βελτίωση των σχέσεων βεβαίως με τους προμηθευτές της εταιρείας και υλοποίηση νέων επενδύσεων στοχευμένων στις νέες ανάγκες της αγοράς, σε υπηρεσίες, σε στόλο και προϊόντα. Και να περάσουμε σε ένα άλλο κεφάλαιο για το 2015, τα δρομολόγια του 2015, που και αυτό είναι αρκετά ενδιαφέρον. Στο πλαίσιο λοιπόν της αναπτυξιακής μας πορείας, αναδιαμορφώσαμε τα δρομολόγια μας, ενισχύοντας παράλληλα τις προσεγγίσεις στα απομακρυσμένα νησιά. Στα φετινά μας καλοκαιρινά δρομολόγια που ξεκίνησαν την περασμένη Δευτέρα, πέρα από τους κλασικούς προορισμούς που χρόνια εξυπηρετούμε, εντάξαμε τις παρακάτω αλλαγές. Δρομολογούμε τον ίσως Ρόδος στην ελληνική εκτοπλοεία. Είναι ένα θαυμάσιο πλοίο, θα θέλαμε ιδανικά σε αυτό το πλοίο να κάναμε τη σημερινή συνέντευξη τύπου, δεν τα καταφέραμε γιατί ταξίδευε το πλοίο. Συνδέουμε λοιπόν τις Κυκλάδες με το βορειοανατολικό Αιγαίο, δηλαδή συνδέουμε την Πάτμο επίσης με τις Κυκλάδες και το βορειοανατολικό Αιγαίο και εντάσσουμε 10 νέους προορισμούς στα δρομολόγια μας. Και με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται ένα πλέγμα δρομολογίων και νέες μοναδικές δυνατότητες συνδυασμού προορισμών που θα τονώσουν το ενδιαφέρον και την κίνηση των επιβατών. Επιπλέον, νησιά της άγονης γραμμής, όπως ο Άι Στράτης, εξυπηρετούνται πλέον απρόσκοπτα με τη δρομολόγηση των πλοίων μας, λύνοντας τα προβλήματα των τοπικών κοινωνιών και απαντώντας στα δίκαια αιτήματά τους, με τα οποία προσωπικά πολλοί από εσάς έχετε ασχοληθεί επί μακρό. Εμείς στην Hellenic Seaways δεν εφησυχάζουμε και συνεχίζουμε να δουλεύουμε σκληρά για να διασφαλίσουμε την ποιότητα και τη συνέπεια. Να συμβάλλουμε στην επίτευξη νέων ρεκόρ στον τουρισμό, βοηθώντας την ελληνική οικονομία συνολικά. Για αυτόν τον σκοπό, η Hellenic Seaways ως πυλώνα στήριξης της ελληνικής οικονομίας επενδύει συστηματικά στην ποιότητα και στις υψηλού επίπεδου υπηρεσίες. Στην κατεύθυνση της τόνωσης της εμπορικότητας του ακτοπλοϊκού περιβάλλοντος, αλλά και της μείωσης των γραφειοκρατικών διαδικασιών, προωθούμε το ηλεκτρονικό εισιτήριο, το λεγόμενο e-ticket. Είναι μια υπηρεσία που διευκολύνει τον επιβάτη στις συναλλαγές του και απλοποιεί το σύστημα κρατήσεων και τις μετακινήσεις του με το πλοίο. Είναι μια τομή για την ακτοπλοεία που περνά στην εποχή της τεχνολογίας της ψηφιακής εξυπηρέτησης του επιβάτη. Είμαστε ιδιαίτερα υπερήφανοι που η πρωτοβουλία της εταιρείας μας οδήγησε στην αλλαγή του ρυθμιστικού πλαισίου και κατήφθηνε την αγορά προς όφελος του επιβάτη. Άλλωστε αυτός είναι ο ρόλος του ηγέτη, να καθοδηγεί, να εμπνέει, να υλοποιεί, όχι για το ίδιο όφελος, αλλά για την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας και την περαιτέρω ανάπτυξη του κλάδου. Επιπλέον, μετά από στοχευμένο σχεδιασμό, υλοποιούμε πλέον και τη διαδικασία του Smart Ticket, Web Check-in, έτσι οι επιβάτες μας έχουν τη δυνατότητα να προμηθεύονται το εισιτήριό τους με ένα κλικ στο κινητό, στον υπολογιστή ή στο tablet, απλά, γρήγορα, με ασφάλεια, να επιβιβάζονται απευθείας στο πλοίο, αποφεύγοντας αναμονές και καθυστερήσεις. Η Hellenic Seaways είναι η πρώτη που σχεδίασε και υλοποίησε το Smart Ticket Web Check-in, εισάγοντας τις υπηρεσίες που προσφέρει επιβατηγός ναυτιλία σε νέα εποχή. Αξιοποιούμε λοιπόν την τεχνογνωσία και την εμπειρία χρόνων και δεν μένουμε στάσιμοι. Με τεχνολογία εχμής και επένδυση στο χώρο του IT προχωράμε και στις εσωτερικές καθημερινές λειτουργίες της εταιρείας με εξυγχρονισμό των συστημάτων μας. Δίνουμε το παράδειγμα στον κλάδο και εισάγουμε στην ακτοπλοεία καινοτομίες που στα προηγούμενα χρόνια φάνταζαν ουτοπία. Και να περάσουμε στις δράσεις εταιρικής και κοινωνικής ευθύνης. Δεν θα μπορούσα όμως να μην αναφερθώ στους ανθρώπους που μας στηρίζουν διαχρονικά και που δείχνουν την έμπρακτη εμπιστοσύνη τους στην εταιρεία και έχουν αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητάς τους
την Hellenic Seaways. Αναφέρομαι φυσικά στους κατοίκους των νησιών που προσεγγίζει η εταιρεία μας. Νιώθουμε λοιπόν αυξημένη την ανάγκη να στηρίζουμε τις νησιωτικές κοινωνίες που έχουν σταθεί δίπλα μας όλα αυτά τα χρόνια. Και αυτό το κάνουμε αθόρυβα και έμπρακτα με την κουλτούρα προσφοράς που διαπνέει την Hellenic Seaways. Παράλληλα, αντιλαμβανόμενη την οικονομική δυσπραγία των συμπολιτών μας και τις ιδιαίτερες ανάγκες συγκεκριμένων πληθυσμιακών ομάδων, προχωράμε σε συγκεκριμένες δράσεις, ενώ έπονται και άλλες παρόμοιες. Πρώτον, δωρεάν μετακινήσεις για καρκινοπαθείς, νεφροπαθείς, τυφλούς, παιδιά με αυτισμό, άτομα που πάσχουν από μεσογειακή αναιμία. Εισιτήρια για δωρεάν μετακινήσεις σε 62 συλλόγους και φορείς. Εκτόσεις ή παροχή δωρεάν μετακινήσεων σε 43 ιδρύματα, ΜΚΟ και ΘΕΑ Μυτιλίνης, Κιβωτός του Κόσμου, Γιατροί του Κόσμου, Αστυνομικά Τμήματα Σκιάθου, Σκοπέλου, Αλονίσου, Άποροι Σκιάθου και Σκοπέλου και άλλα. Εκτόσεις σε 80 φορείς, συλλόγους, εταιρείες, θειάσους, αθλητικά σωματεία κλπ. Για τις μετακινήσεις τους και ιδιαίτερα τους καλοκαιρινούς μήνες. Η διοίκηση της Hellenic Seaways, ενεργώντας ως αυθεντικός ακτοπλός, ενδιαφέρεται για τον παλμό της νησιωτικής περιοχής, τον τουρισμό, την κοινωνική πολιτική, έχει συνείδηση ότι η ακτοπλοεία επιτελεί πολύπλευρο ρόλο και δεν μπορεί να παραβλέπει τις κοινωνικές ανάγκες. Είναι πρεσβευτής του τουρισμού, της εμπειρίας της εθνικής προσπάθειας ανασυγκρότησης. Δίνει ξεχωριστή αξία στις μεταφορές και τον επιβάτη. Για τον τουρίστα, καθώς φροντίζει τις διακοπές και τις μοναδικές στιγμές του στα ελληνικά νησιά, για το μόνιμο κάτοικο, καθώς αποτελεί ζωογόνο στοιχείο της καθημερινότητάς του. Κυρίες και κύριοι, με αδιαπραγμάτευτες αρχές μας, την ποιότητα των υπηρεσιών μας και την επένδυση στην τεχνογνωσία μας, προσδοκούμε σε ακόμη καλύτερες επιδόσεις για το 2015, σε περαιτέρω συμβολή στην ανάπτυξη του κλάδου συνολικά, προκειμένου να υπερκαλύψουμε τους στόχους του επιχειρησιακού μας σχεδίου και να συνεχίσουμε αταλάντευτα την αναπτυξιακή μας πορεία. Σε αυτή την πορεία είμαστε και θα παραμείνουμε προσιλωμένοι στη συνεχή προσπάθεια βελτίωσης δομών και υπηρεσιών μας για το καλό της ακτοπλοείας των ανθρώπων μας, των επιβατών του τόπου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στα πλοία μας είστε όλοι φιλοξενούμενοι για όποιο προορισμό εσείς επιλέξετε να πάτε. Σας ευχαριστώ και πάλι που ήσασταν κοντά μας.